Το σαλιγκάρι που δεν ήθελε να περιμένει. Συγγραφή και αφήγηση Πετκίδου Γεωργία. Σε έναν κήπο γεμάτο ήλιο και σταγόνες ζούσε ο Γρηγόρης, ένα μικρό σαλιγκάρι με ένα μεγάλο όνειρο, να φτάνει πρώτος παντού, παρόλο που ήταν το πιο αργό πλάσμα του κήπου. Θα φτάσω πρώτος στο λουλούδι, θα δω πρώτος εγώ το ουράνιο τόξο, θα χαιρετήσω πρώτος τον ήλιο. Όμως ο Γρηγόρης κουραζόταν, σκόνταφτε και θύμωνε. Κανείς δεν μπορούσε να προλάβει τον χρόνο κι ας το ήθελε πολύ. Μια μέρα ο ουρανός γέμισε σύννεφα, η βροχή δεν σταματούσε, το λουλουδάκι δεν άνοιγε, οι φίλοι του δεν ερχόταν. «Τίποτα δεν γίνεται σωστά», φώναξε ο Γρηγόρης, «όλα καθυστερούν». Και τότε ακούστηκε μια φωνή. «Μήπως είσαι εσύ που δεν περιμένεις, μικρέ μου?» Ο Γρηγόρης σήκωσε το βλέμμα του. Πάνω του στεκόταν ένα λευκό σύννεφο με χαμόγελο. «Ποιος είσαι?» ρώτησε. «Εγώ είμαι το περίμενε. Δεν βιάζομαι ποτέ, αλλά πάντα φτάνω στην ώρα μου». Το περίμενε χαμήλωσε, τύλιξε τον Γρηγόρη με μία δροσερή ομίχλη και του είπε «Θέλεις να μάθεις πώς λειτουργώ? Αν περιμένεις, μη θυμώνεις, κοίτα γύρω σου, εκεί βρίσκεται το όμορφο». Ο Γρηγόρης το σκέφτηκε και είπε να το δοκιμάσει. Ενώ περίμενε τη βροχή να σταματήσει, άκουσε τις σταγόνες να χτυπούν στα φύλλα. Πλίτς, πλάτς. Μουσική. Ενώ περίμενε το λουλούδι να ανθίσει, ένιωσε τη μυρωδιά της γης. Ενώ περίμενε τον φίλο του, είδε μια πεταλούδα να ξεδιπλώνει τα πολύχρωμα φτερά της. Και σιγά σιγά το περίμενε, άρχισε να μοιάζει μαγικό και όχι βαρετό. Μια μέρα το περίμενε χάθηκε μέσα στον ήλιο. Ο Γρηγόρης έμεινε μόνος και τότε το είδε. Το μπουμπούκι άνοιγε, αργά, ήσυχα, μα τόσο όμορφα που ο Γρηγόρης δάκρυσε. «Τελικά δεν ήθελα να το χάσω αυτό», ψιθύρισε. «Αν δεν είχα περιμένει, δεν θα το είχα δει». Από τότε, όταν κάποιος στον κήπο φώναζε «Αργεί, δεν γίνεται, θέλω τώρα», ο Γρηγόρης χαμογελούσε και έλεγε «Κάποιες φορές τα πιο όμορφα πράγματα χρειάζονται λίγο περίμενε». Και το σύννεφο τον κοιτούσε από ψηλά, λάμποντας σαν μικρός ήλιος μέσα στα σύννεφα. Το περίμενε δεν έρχεται για να σε καθυστερήσει, αλλά για να σου δείξει όλα όσα συμβαίνουν πριν έρθει η σωστή στιγμή. Γιατί τα πιο όμορφα πράγματα δεν έρχονται όταν τα ζητάμε, αλλά όταν είμαστε έτοιμοι να τα δούμε.